Καλησπέρα, τι γίνεται? Χρόνια πολλά σε όλους. Διάβασα το σχόλιο του DM 8491. DM 4891. Χρόνια πολλά, αυτή η βασίλισσα δεν θα ζήσει. Αν πέσει η θερμοκρασία δεν θα μπορέσουν να τη ζεστάνουν 10 μέλισσες. Έχεις δίκιο να υποθέσω, Δημήτρη. DM δεν θα τα καταφέρουνε. Και τώρα έχει πέσει 6 βαθμούς εδώ πέρα. Ευτυχώς, πρώτη φορά που φαίνεται χειμώνας, γιατί μάλλον ακόμα και οι σφίγγες είχαν ξεφύγει. Τελευταίες μέρες είχαν κάνει έξαψη, δεν ξέρω γιατί, μάλλον τις έχει τρελάνει λίγο ο καιρός. Δεν ξέρουν και αυτές τι κάνουν, και είχαν βγει κατά εκατοντάδες, και από Σεπτέμβριο τώρα που έχω τα μελίσια ως τώρα δεν είχα δει τόσο πολλές σφίγγες. Έβλεπα 10 τη φορά, 5-10, και τώρα τελευταίες μέρες είχα δει καμιά εκατοστάρα. Η παγίδα έχει πιάσει από κάτω, είναι καμιά 40. Μέσα είχα κλείσει ό,τι υπήρχε από σφίγγες, λογικά τώρα έχουν ψοφήσει. Στη δεύτερη κυψέλη κάτω είναι ένα μικρό στρώμα, κάμια 20 σφίγγες, μάλλον έγινε μάχη εκεί πέρα στο δεύτερο, στο τρίτο, και λογικά τώρα η θερμοκρασία θα βοηθήσει να έρθουν και αυτές στη σειρά τους, να μην υπάρχουν θεωρητικά ως την άνοιξη. Οι βασίλισσες πρέπει να νιώσουν χειμώνα, να κόψουν, να ξεκουραστούν και να ξαναδώσουν την άνοιξη, να τα δώσουν όλα. Ελπίζω πως όλα θα πάνε καλά. Καλές γιορτές, χρόνια πολλά σε όλους, καλά Χριστούγεννα, θα τα πούμε.